Γι' αυτό απολυμώνουμε. Kaka faka. Faka kaka. Sweet. She. What the heck did you send my dog? Pero qué casualidad que hoy te toca analizar tareas que le mojan. Atención, que te mojan la tarea. Μαλάκα, άμα δεν ήμασταν εδώ, την είχαμε πατήσει. Πού είναι να τα... Εδώ, κοίτα. Αυτό το πράγμα τώρα δει. Εδώ που πήρε τώρα. Τι χέγεται εκεί μέσα τώρα. Εκεί μέσα. Ευτυχώς πάει από εκεί τώρα. Φυσάει από εκεί. Με αυτή η μαλαγία από εκεί φοβάμαι εγώ τώρα. Το γαμάει τη μάνα. Το γαμάει τη μάνα. Άλλο φωτά. Άσο, εγώ περιμένω με τη μεγάλη τώρα εδώ πέρα. Αλλά παδιάσει εδώ να ρίξω εδώ πάνω. Εγώ τα άβρεξα από εκεί, έχω βρέξει όλο το τέτοιο. Όλο το πέφκο από εκεί. Αλλά έπρεπε να σε να δω την ώρα που είσαι εδώ. Οπότε θα σβήνει από εδώ και εγώ από εκεί. Και πρέπει να σε να δω εκείνη την ώρα. Τι ευτυχώς έχεις και το λάστρωμα. Παρηγοριά στον άρρωστο να την κάναμε τη δουλειά μας, το γλιτώσαμε. Παρηγοριά στον άρρωστο να την κάναμε τη δουλειά μας, το γλιτώσαμε. Μαλάκα, τι είναι αυτό το πράγμα ρε. Δεν υπάρχει ρε. Μας έφερε το ρεύμα Μητσοτάκης ρε. Μας έφερε το ρεύμα και κοίτα εδώ. Εδώ κοίτα. Κοίτα εδώ που μας έφερε το ρεύμα. Ούτε να ανασάνουμε δεν μπορούμε τώρα. Ούτε να ανασάνουμε ρε μαλάκα. Μαλάκα, πατάσαι. Έβρεγα εκεί εγώ μαλάκα. Μαλάκα με το που σκάει φωτιά και παίρνουν τα πέτκα εδώ και είναι ο πατέρας μου εκεί, εγώ από εδώ κάτω. Τι να σου πω, τι του μάμι, του φίλου εδώ θα λιποθυμίσουν. Μαλάκα πώς το σώσαμε. Κοίτα εκεί, πού είναι τώρα ρε μαλάκα αυτό. Πιστεύω, εδώ είναι πικπά ρε. Το πικπά είναι αυτό σίγουρα. Απέναντι που πάμε βόλτα. Εδώ είναι στο ναι. Ναι, απέναντι. Ω μαλάκα. Κουρδέλο όλα πάνω. Πάει εδώ τώρα. Μαμά. Μη μα
Με τα καλώδια εδώ, ρε. Ερωτιστίας. Ναι, το έπισα. Τα καλώδια του ρεύματος θέλουν προσοχή εδώ τώρα. Μην Έλα, πέσουν εδώ τώρα, ρε. Όχι, μην... Πάλι καλά που κάτσαμε εδώ, μα. Πάλι καλά που κάτσαμε εδώ. Πήγα και πάλι καλά που είχαμε και αυτό το εργαλείο εδώ πέρα που πήραμε. Καλάκι. Και αυτό το εργαλείο εδώ πέρα που πήραμε. Καλάκι. Πάει το σπίτι του Κυραλέκου. Είχε σπίτι ο Κυραλέκος τώρα, πάει. Πάει το σπίτι του Κυραλέκου. Για την παράγκα αυτή που είναι δίπλα όλοι. Έλα. Δεν νομίζω τώρα να κάει και να δεν πήγαμε καθόλου από εδώ. Κάτσε τώρα λίγο από εδώ να δω. Αλλά αυτό έκανε και όλο το δάσος. Πεντέλη, Πεντέλη. Πάει το σπίτι του Κυραλέκου εδώ. Τι νερό να ρίξει, δεν μπορεί να ρίξει τίποτα εδώ τώρα. Έχει πάρει από μέσα αυτό τώρα. Και με το λάστιχο που... πάει το σπίτι. Του Κυραλέκου, ρε. Αυτά ξέρει να τα στέλνει, παιδιά. Μαλάκα. Έχουμε μείνει 5 άτομα εδώ πάνω. Πεντέλη. 5 άτομα έχουμε μείνει εδώ πάνω. Ω να σου γαμίσω. Εδώ κοίτα. Πω. Πέντε άτομα έχουμε είναι εδώ πια, τι μόνης. Ρίξε εκεί, ρίξε. Ρίξε εκεί, ρίξε. Φεύγει από εκεί τώρα, φεύγει από εκεί. Ναι, η Λάρα είναι εδώ. Λάρα. Ή δεν είναι η Λάρα αυτή. Όχι, έλα εδώ. Έλα εδώ αγόρι μου, έλα εδώ. Έλα εδώ αγόρι μου εσύ. Πάμε. Έλα από εδώ, πάμε. Εδώ, πού πας. Πού πας, θα καείς, έλα εδώ, κάτσε εδώ, έλα. Πάμε, έλα. Έλα αγόρι μου, πάμε. Πάμε κάτω σπίτι μου, έλα, πάμε από εδώ. Έλα εδώ ρε, εδώ. Δικός σου είναι αυτός. Ρε μαλάκα, εδώ πήρε η άτα. Το πυροσβεστικό είναι στο Αλαμάρα κάτω.
Πήρε εδώ καλά αυτό ρε. Πήρε εδώ καλά αυτό ρε. Πήρε εδώ καλά αυτό ρε. Την πλάκα που κάνεις στο κάνω. Έλα να βοηθήσεις. Όλο μαλάκα όλο μέχρι πέρα, μέχρι το κάτω απέναντι στην τόπου, εκεί πέρα και γίνεται τώρα. Άμα κάνεις... Έλα εδώ ρε, έλα εδώ. Μη φεύγεις. Πού πάει αυτός μαλάκα. Ρε το σκύλο πάρε ρε. Φώναξε το να. Κάτω είναι 10 το μπουκάκι κάτω. Ναι ρε, ότι είναι να πάρω τηλέφωνο, εντάξει τώρα είμαστε πάνω εκεί. Πεντέλη. Το σκύλο ρε. Πάρ' το σκυλί. Εσύ που την έχεις Λάρα ρε. Την έβαλα και την πήρε κάτω. Και εγώ το πήγα κάτω εδώ. Για από τα τηλέφωνά μου γαμώ. Τι σκάει εδώ μέσα, τι έχει γάμο το μουνί του. Ξύλα μπορεί να ήταν. Ξύλα μπορεί να ήταν. Στο παραπέντε. Της είχε πιο πέρα ρε, σκάσανε. Πάρε εδώ από κάτω πάλι. Πάρε να φωτώσω. Αυτό είναι τώρα. Θα έχουμε το τέτοιο έτοιμο. Θα βαρέσουμε εδώ. Μαλάκα. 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 Όπου κοίτα τι κάνει ρε μαλάκα. Και εκεί δεν έχουν πυροσβεστικά τώρα. Κοίτα κάτω τι κάνει. Κοντά. Δεν σώζομαστε με τίποτα, ούτε ελικόπτερο δεν έχεις κάνει. Μαλάκα. Εντάξει. Πάρ' το σκυλί ρε. Άμα δεν είμαστε εδώ. Εγώ πήγα βοήθησα εκεί λίγο τον Αλαμάρα. Βοήθησα εκεί λίγο τον Αλαμάρα. Άμα δεν έχουμε το νερό. Πάλι καλά που πήγαμε και την πήραμε στην αυλία. Δεν θα με έμεινε τίποτα εδώ πέρα. Είχε σκάσει από το κάτω. Να σβήνω από εδώ για να παίρνει τα πεύκα. Τώρα να βγαίνει φλόγες εκεί. Είναι απίστευτο.
και εσύ ρε. Πρόσεχε εκεί πέρα ρε. Κατέβα κάτω ρε μαλάκα. За chwilę dołączę. Spoko. Έλα Παναγιώτη, τώρα με ανεβεί. Κάποιος όμως στείλει μήνυμα βαριέμαι. Διώξτε τα ζώα σας. Αν δεν μπορείτε να τα πάρετε μαζί, λύστε τα, μην αφήσετε δεμένα ζώα. Κανενός είδου ζώο. Όχι μόνο τα σκυλιά. Ωραία, πως τύχει πολύ καπνό. Καλά. Bye, Harry. Γεια σου Ανέστη. Άκυρο. Στάλη, πες 1, 2, 3. Harry. Έλα. Παπάρι. Πάρτε μου και χαμογέλα. Σιγά μισά. Χάρη, πάπα, του μπαχτία. Στάλη, πες 1, 2, 3. Έλα. 1, 2, 3. Πάρτε μου και χαμογέλα. Κότσι. Ακούτε. Ακούς, θα πάμε ρε. Εγώ πάω να μαζέψω κανένα coins, να ανοίξω κανένα live για να έρθει ο δικός μου να μου ρίξει και έρχομαι σε σένα να Κάτι κακό. Μπαίνουνε μέσα και βρίζουνε. Αν που έχω τον Κώστα για μαλάκα. Πίνω 2 φρεντίτο την ημέρα με σιρόπια και με μπέιλις. Δεν έχω. Slide Mod F. Thanks for the follow! I'm not drunk! Oh my god! Yes! Oh my god, not drunk, bro, not drunk! Oh my god!
Ира, ты где? Отстань от меня, пожалуйста, я боюсь тебя уже. Вылазь, давай, что будешь помогать мне фото искать. Новая технология. Ира, ты где? Отстань от меня, пожалуйста, я боюсь тебя уже. Вылазь, давай, что будешь помогать мне фото искать. Ира, ты где? Отстань от меня, пожалуйста, я боюсь тебя уже. Вылазь, давай, что будешь помогать мне фото искать. Ира, ты где? Отстань от меня, пожалуйста, я боюсь тебя уже. Вылазь, давай, что будешь помогать мне фото искать. Ира, ты где? Отстань от меня, пожалуйста, я боюсь тебя уже. Вылазь, давай, что будешь помогать мне фото искать. Ира, ты где? Отстань от меня, пожалуйста, я боюсь тебя уже. Вылазь, давай, что будешь помогать мне фото искать. Ира, ты где? Отстань от меня, пожалуйста, я боюсь тебя уже. Вылазь, давай, что... Новая технология. Kurt. Kurt.